Να δώσουμε περισσότερες πληροφορίες στην είδηση. Η Σοφία Πανφίλη έχει πει να μας πει περισσότερα. Έχουμε επόπη αποτελέσματα για εκπαιδευτικούς του κλάδου της πληροφορικής. Είναι η προκήρυξη 3P του 2008. Μπορούν να μπουν μέσα οι υποψήφοι να δουν αν βρίσκονται τα ονόματά τους στους διοριστέους. Επίσης έχουμε οριστικά αποτελέσματα για την προκήρυξη 6K του 2008 πανεπιστημιακής εκπαίδευσης. Είναι για 268 θέσεις σε διάφορους φορείς του δημόσιου τομέα. Ενώ σήμερα αναμένεται να βγουν ακόμα αποτελέσματα για την προκήρυξη 2K του 2009, είναι για 194 θέσεις στο Υπουργείο Πολιτισμού. Μάλιστα. Θα βγουν αυτά μέσα στην ημέρα. Είναι αυτή η προκήρυξη που τα αποτελέσματά της θα βγουν σήμερα. Αν κάτι αλλάξει το μεταξύ, μιλάμε και πάλι. Σοφία, σε ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζουμε να πήρατε τις απαντήσεις που θέλετε, στα SMS τουλάχιστον, όταν στέλνετε τα μηνύματα και μας ρωτάτε περισσότερα. Να καλωσορίσουμε τώρα κοντά μας, αλλάζοντας θέμα, τον κύριο Δημήτρη Ηλιόπουλο. Είναι υπεύθυνος κέντρου επιχειρήσεων Κελπνό. Καλημέρα, κύριε Ηλιόπουλο. Καλώς ήρθατε. Να δούμε τι γίνεται με τα εμβόλια κατά της νέας γρήπης. Διότι έχουμε την ευκαιρία και του πνευμονολόγου, του κυρίου Μπεχράκη, ο οποίος λέει ότι δεν έχουν δοκιμαστεί καταλήλως, επαρκώς τουλάχιστον, τα εμβόλια αυτά, άρα δεν ξέρουμε τι παρενέργειες θα έχουν. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι πως κάθε καινούριο εμβόλιο το οποίο βγαίνει χρειάζεται μια σειρά κλινικών μελετών προκειμένου να κυκλοφορήσει στην αγορά. Για το συγκεκριμένο εμβόλιο, επειδή δεν υπήρχε πολύ μεγάλος χρόνος λόγω της πανδημίας, οι κλινικές δοκιμές έχουν αρχίσει λίγο καιρό. Η αλήθεια είναι πως αναμένονται και άλλες κλινικές μελέτες μέχρι όταν έχουμε ασφαλή αποτελέσματα για τη χρήση του εμβολίου. Και να είμαστε δηλαδή 100% σίγουροι. Ακριβώς. Ότι το εμβόλιο αυτό είναι ασφαλές για τον είναι ασφαλές, άνθρωπο. Ναι. Στο μεταξύ τι κάνουμε λοιπόν? Κοιτάξτε, στο μεταξύ, όταν έχουμε την οδηγία και από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας να εμβολιαστούν κάποιες πληθυσμιακές ομάδες υψηλού κινδύνου, οφείλουμε να ακολουθήσουμε την οδηγία αυτή ή όχι? Ναι, σίγουρα η Ελλάδα θα ακολουθήσει την οδηγία, όπως όλες το δήλωσε και πρόσφατα η Υπουργός Υγείας πολύ σωστά, ότι θα αναμένουμε μέχρι να έχουμε ένα ασφαλές εμβόλιο για τη χρήση. Παράλληλα, θα ήθελα να τονίσω ότι είναι σημαντικό να εμβολιαστούν όλες εκείνες οι ομάδες που προβλέπονται από την εγκύκλιο του Υπουργείου Υγείας για την εποχική γρήπη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εν τω μεταξύ, ο καιρός μας βοηθάει έτσι ώστε να προχωρήσουν κλινικές μελέτες και στη συνέχεια, νομίζω σε σύντομο χρονικό διάστημα, να έχουμε και τα ασφαλή εκείνα δεδομένα που θα μας επιτρέψουν τώρα, να προχωρήσουμε στον εμβολιασμό. Τώρα, κύριε Ηλιόπουλε, επειδή επικαλείστε και τη συμμαχία του καιρού με όλους μας, αλλάζουν από σήμερα και όλα τα πράγματα. Τι αναμένετε λοιπόν να συμβεί? Κοιτάξτε, σίγουρα οι καιρικές συνθήκες, το ψύχος δηλαδή και η υγρασία, ευνοούν περισσότερο.